ξεκίνησα να γράψω ένα σύντομο 2-3 σελίδων με τα κουφάρια των σινεμά της Αθήνας. Δηλαδή εκείνα που δεν έχουν πέσει, αλλά και που δεν είναι σινεμά, ποια είναι και τι μπορεί να δω, πόσα είναι αυτά. Προχωρώντας από εκεί και πέρα, είδα ότι υπάρχει πάρα πολύ ψωμί και είδα ότι μπορεί να βγει βιβλίο. Όταν τελείωσε το βιβλίο, παιδιά, είχα φτάσει σε 960 σελίδες Word. Και πριν ξεκινήσουμε, θα ακουστεί ένα μήνυμα από την κόρη του Δημήτρη Φίσα, την Άρτεμη, που βρίσκεται εκτός Ελλάδας και δεν μπόρεσε να είναι εδώ. Βρίσκονται όμως άλλα μέλη της οικογένειας του Δημήτρη μαζί μας και θέλουμε να τους ευχαριστήσουμε πολύ γι' αυτό. Ένα τέτοιο βιβλίο κανονικά δεν τελειώνει ποτέ. Σινεμά κλείνουν, ανοίγουν, καίγονται, ανακαινίζονται, μετονομάζονται, παίζουν ταινίες, κατεδαφίζονται, αλλάζουν χρήσεις, φιλοξενούν εκδηλώσεις, καταραίουν. Ακόμα και για τα παλιά σινεμά, τα ανύπαρκτα σήμερα, οι συμπληρώσεις και οι διορθώσεις μπορούν να μην σταματάνε ποτέ. Επειδή όμως κάποτε τελειώνει η ανθρώπινη ζωή, αποφάσισα αφαίρετα να το τελειώσω εγώ το Σεπτέμβριο του 2013. Το έγραψα σαν λεξικό και όχι σαν χρονολόγιο ή οδηγό κατά περιοχή, ώστε να θυμίζει τις οικίες στήλους των εντύπων. Η έρευνα και το γράψιμό του μου πήραν σχεδόν 10 χρόνια, χωρίς να πάρω μία από πουθενά, ούτε από ιδιωτικό, θα ήθελα, αλλά είναι ελαφρώς δύσκολο αφού ούτε το ζήτησα, ούτε με ξέρει κανείς, ούτε από δημόσιο, θα αρνιόμουν έτσι κι αλλιώς διαρρήδην πρόσωπο, ούτε φυσικό, ούτε νομικό. Εργάζομαι μόνος μου, χωρίς βοηθούς. Οι μεταγενέστεροι θα συμπληρώσουν το έργο μου με περισσότερες δυνατότητες και ευκολίες. Υπογραφική ο Γιώργος Βαλέτας. Το βιβλίο δεν υπακούει άρα σε καμιά άλλη σκοπιμότητα παρά στο στραβό μου το κεφάλι. Και αυτό ακριβώς το κεφάλι είναι που με όθησε να ψάξω στα σημεία όπου τέμνονται η λόξα για την πόλη, τη λόξα για τον κινηματογράφο. Ή αλλιώς, υπό μία έννοια, το ψωμί της εξορίας με τρέφει. Κουρούνες χτυπούν τα τζάμια της καμαράς μου, αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Κώστας Καριωτάκης. Το 2012, έχοντας τελειώσει σχεδόν την έρευνα και γνωρίζοντας πόσο ακριβή θα ήταν η έκδοση αυτού του βιβλίου, απευθύνθηκα σε έναν εκδότη με ενδιαφέρον για το σινεμά, σχετικούς δημόσιους ή μη δημόσιους φορείς και ορισμένα ιδιωτικά ιδρύματα. Ζητούσα απλά να βγάλουν το βιβλίο χωρίς κανένα κέρδος για μένα. Απάντησαν μόνο τα ιδιωτικά ιδρύματα, λέγοντάς μου πως είτε υποστηρίζουν μόνο νομικά πρόσωπα, είτε ότι η έρευνα αυτή ήταν έξω από τα ενδιαφέροντά τους. Οι δημόσιοι ή μη δημόσιοι φορείς και ο εκδότης δεν απάντησαν διόλου. Αθήνα, 20 Σεπτεμβρίου 2013. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ και παρά τη ζέστη. Είμαστε αρκετοί νομίζω. Να ξεκινήσουμε καταρχάς και να πούμε, όπως το επαναλαμβάνουμε συχνά, αλλιώς σκεφτόμασταν και αυτή την έκδοση και αυτή την παρουσίαση με τον Δημήτρη παρόντα. Δυστυχώς όμως τον Φεβρουάριο, λίγο πριν προχωρήσουμε, ο Δημήτρης έφυγε από τη ζωή ξαφνικά και πριν προλάβει να δει το έργο, αυτή την έρευνα που κράτησε 10 χρόνια, να τη δει δημοσιευμένη σε χαρτί, να γίνεται βιβλίο. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε και να καταλάβουμε περί τίνος πρόκειται αυτό το βιβλίο, να ευχαριστήσω καταρχάς την Τίνη Σαραντέα που βρίσκεται στο πιάνο και τον Άγγελο Παπαδημητρίου που θα μας διαβάσει και το πρώτο από τα 4 αποσπάσματα που θα ακουστούν από το έργο αυτό. Majestic, 3η Σεπτεμβρίου 15. Λαϊκότατο σινεμά επί της πλατείας Λαβρίου. Με λειτουργία χειμώνα-καλοκαίρι, το οποίο πήρε τη θέση του αμαρτωλού πανοράματος. Λειτουργήσε από το 1932 μέχρι το 1940. Ο Λαζαρίδης λέει μια νόστιμη ιστορία, ξεκινώντας από το ότι στην είσοδο υπήρχε η ταμπέλα «Παρακαλούνται οι θεατές να αφήνουν τα κασελάκια τους απ' έξω». Αιτία, κάθε φορά που στην οθόνη θριάμβευε το παλικαράκι του Φαρουέστ, τότε τα λουστράκια άρπαζαν τις βούρτσες και χτυπούσαν διθυραμβικά τα κασελάκια, έτσι που ο θόρυβος ακουγόταν μέχρι τα μαγαζιά της οδού Χαλκοκονδύλη. Ο επιχειρηματίας του Majestic, Γιώργος Κοσμίδης, βρίστηκε με ένα τοκογλύφο.
δεν δίστασε να τον αποκαλέσει λούστρο, μήνυς για εξύδρυση. Τη μέρα της δίκης, το δικαστήριο, γέμισε λούστρους και λουστράκια. «Πέστε μου εσείς, ντρέπεστε που είστε λούστροι?» «Πανδαιμόνιο, όχι!» Ο υπόδικος αθώθηκε. Επιστρέφοντας στην πλατεία Λαυρίου, τους έβαλε όλους τζάμπα, αφού τους κέρασε από μια τουλούμπα από το γωνιακό γλυκατζίδικο του Μερακλή. Και ξεκρέμασε και την υποτιμητική ταμπέλα, τοποθετώντας καινούριο που έγραφε «Και τα κασελάκια ελεύθερα εντός». Καταλαβαίνετε, εδώ δεν μιλάμε λοιπόν για μια απλή αλφαβητική καταγραφή των κινηματογράφων της Αθήνας, αλλά για ένα ψηφιδωτό ιστοριών που αποτυπώνουν γλαφυρά και την πόλη και τις συνθήκες που επικρατούσαν την εκάστοτε περίοδο, αλλά και καταστάσεις που έχουμε ζήσει και ίσως έχουμε ξεχάσει. Κάποιες από αυτές, επειδή ξεκινάμε από το 1896, κανείς μας δεν τις θυμάται, οπότε είναι μάλλον ωραίο που θα τις θυμηθούμε μέσα από το βιβλίο. Λοιπόν, ξεκινάω με όλους μας. Λοιπόν, θα ξεκινήσω ανάποδα. Η κυρία Λεωνόρα Ορφανίδου, που δημοσιογράφος από τον Αθήνα 984. Ο Λέανδρος Νάβης, συνεργάτης μας στο Υπόλυζη. Και θα ξεκινήσουμε όμως με τους δύο πρώτους ομιλητές. Ο συγγραφέας Θανάσης Βέμπος, συνεργάτης του περιοδικού Η Πόλη Ζει, που εφοδίασε με δημοσιεύματα και πληροφορίες στο Δημήτρη Φίσα για την ολοκλήρωση του έργου. Και μάλιστα να ξέρετε ότι η συνεισφορά του αναφέρεται συχνά ως θανασοβέμπια εντός του έργου. Και ο Σωτήρης Λαμπρόπουλος, από τη Σχολή Κινηματογράφου Σταυράκου, που αγκάλιασε ενθουσιωδώς το εγχείρημα και χωρίς τη στήριξή τους η έκδοση αυτή δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί. Παρακαλώ, ο λόγος σε εσάς. Θανάση, ξεκινάμε με σένα. Νομίζω είμαστε ok. Καλησπέρα και από μένα, μ' ακούτε? Μάλιστα. Η γνωριμία μου με τον Δημήτρη χαρακτηρίστηκε από πολλές και διάφορες περίεργες συμπτώσεις. Το γνώρισα το 2006. Λίγο πιο πριν είχα διαβάσει μια κριτική στην Καθημερινή για το μυθιστόρημά του «Πλατεία Λένιν πρώην Συντάγματος». Μια εναλλακτική ιστορία όπου η Ελλάδα μετά τον εμφύλιο έχει γίνει κομμουνιστική, έχει αλλάξει η ιστορία πλήρως και το 1973 δεν υπάρχει, γίνει το Πολυτεχνείο, αλλά όχι εναντίον της Χούντας, εναντίον της Σοβιετικής κατοχής. Ένα εξαιρετικό μυθιστόρημα, το οποίο εντάξει, και ο Δημήτρης ήταν γνώστης και της ιστορίας και της πολιτικής και όλων αυτών, και ουσιαστικά είναι ένα παράθυρο προς μια εναλλακτική πραγματικότητα. Ένα what if, τι θα γινόταν αν. Γιατί λέω συμπτώσεις? Διότι διαβάζοντας την κριτική στην Καθημερινή τότε, λέω ένα ενδιαφέρον μυθιστόρημα, θυμίζει το δικό μου. Το δεκαετία του 90 είχε εκδοθεί ένα δικό μου μυθιστόρημα επιστημονικής φαντασίας με τίτλο «Η Επέτειος», το οποίο πραγματευόταν αυτό ακριβώς το θέμα. Μια εναλλακτική Ελλάδα, στην οποία έχει επικρατήσει ο κομμουνισμός ή το Σύμφωνο της Βαρσοβίας, για διάφορους λόγους. Και, εν πάση περιπτώσει, μια σημαντική διαφορά, το άγαλμα του Λένιν δεν είναι σε το δικό μου μυθιστόρημα στην Πλατεία Συντάγματος, είναι στην Ομόνια. Εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, τυχαίνει μετά, εντός εισαγωγικών, να γίνεται ένα συνέδριο, μια μάλλον μάζοξη φεστιβάλ επιστημονικής φαντασίας στη Σύρο, το Μάιο νομίζω του 2006, όπου ήρθε και ο Δημήτρης. Εκεί το γνώρισα. Του λέω, εσύ είσαι αυτός που γράψε τη Πλατεία Λένιν πρώην Συντάγματος? Μου λέει, εσύ είσαι που γράψε την Επέτειο? Λέω, ναι. Και γνωριστήκαμε. Ήταν ένας εξαιρετικός τύπος, με γνώσεις, χιούμορ, αμεσότητα. Εν πάση περιπτώσει, όλα αυτά που ξέρουν αυτοί που τον ήξεραν. Από τότε κάναμε έτσι σχετική παρέα, και επαγγελματική και προσωπική. Και είχαμε έτσι, ανταλλάσσαμε στοιχεία, γνώμες, οτιδήποτε άλλο. Μετά από κάποια χρόνια, έχω μια φίλη, η οποία μένει Πατήσια, έμενε. Λοιπόν, κάποια στιγμή, πώς ήρθε κουβέντα,
Και έτσι είπα για Δημήτρης Φύσας, ο συγγραφέας κλπ. Το ξέρω. Α, μου λέει, ξέρεις το Δημήτρη. Λέω, ναι, το ξέρω. Μου λέει, κοίτα εδώ, βγάζει ένα λεύκομα που είχε παλιό, στο οποίο, αν θυμάστε οι παλαιότεροι, τα λευκόματα ήταν έτσι μια παλιά συνήθεια. Τώρα υπάρχει το Facebook, τα σχόλια από κάτω, στο οποίο έγραφες, είχες μια φίλη, ένα φίλο και του έγραφες τη γνώμη σου ή οτιδήποτε για κάτι. Λέει, κοίτα, μου είχε γράψει πριν από 20 χρόνια. Λέω, πού και ως πού. Μου λέει, τον ήξερα, λέει, γιατί όταν δούλευα σε μια διαφημιστική, ήμουν γραμματέας, λέγω, και αυτός κειμενογράφος, και του είχα δώσει και μου είχε γράψει ένα κείμενο κλπ. Αλλά ναι, λέω, ξέρεις κάτι. Λέει, τι. Λέω, ο Φύσας, λέω, μένει 100 μέτρα από σένα. Έμεινε παγωτό η κοπέλα. Και άλλα βέβαια πολλά είχαν γίνει. Κάποια στιγμή τον πετύχε το Δημήτρη στην βιβλιοθήκη του Δήμου Αθηναίων. Όπου πήγαινα κι εγώ, τότε που έψαχνα και αυτός για τα σινεμά, ψάχνοντας κι εγώ παλιές εφημερίδες για διάφορα άλλα στοιχεία. Λοιπόν, τον πετύχανα πάρα πολλές φορές, μιλάγαμε, ψάχναμε μαζί κλπ. Και μου λέει, άμα βρεις εσύ στοιχεία για σινεμά, οτιδήποτε, στείλτα. Λέω, ευχαρίστως. Και του έστειλα πράγμα που σαλεύει που λένε. Έχει τις αναφορές όλες μέσα στο βιβλίο. Δεκάδες από κόμματα, κυρίως για διάφορα ευτράπελα ή παραλυπόμενα ειδήσεων σχετικά με σινεμά. Ξέρω εγώ ότι συνελήφθησαν ερωτοτροπούντες. Συνελήφθη κοιμόμενος. Ξέρω εγώ ότι ο άλλος είχε μπει στο σινεμά Παρασκευή βράδυ-βραδινή, τον πήρε ο ύπνος, ξεχάστηκε και το βρήκε τη Δευτέρα να περιφέρεται. Διάφορα τέτοια πράγματα. Φασαρίες που είχαν γίνει για ταινίες που είχαν πολιτικό περιεχόμενο. Για τον Jesus Christ Superstar, για τις Φράουλες και αίμα. Για πάρα πολλά πράγματα. Του παρήχα λοιπόν πολύ πράγμα το Δημήτρη. Ένα άλλο λοιπόν που είχε συμβεί, το οποίο, εντάξει, εγώ θεωρώ προσωπική μου άποψη, ότι κάποια πράγματα που θα μας συμβούν μπορούμε να τα έχουμε κάποια προμηνύματα. Αυτό μπορεί να φανεί λίγο περίεργο, αλλά ας μην ξεχνάμε όμως ότι και ο Φρόιντ παλιά είχε μιλήσει για τις παραπραξίες, για τα φροηδικά ολισθήματα, για πράγματα που μας ξεφεύγουν και λέμε και κάνουμε τα οποία δεν τα εννοούμε, αλλά ουσιαστικά αυτά εννοούσαμε. Και με την έννοια αυτή, μπορώ να πω ότι ο Φουκαράς ο Δημήτρης είχε ίσως, παρότι φανατικός, ηλιστής, άθεος και αγνωστικιστής, είχε νιώσει ότι πλησίαζε το τέλος. Δική μου γνώμη αυτή. Εδώ και αρκετό καιρό έχει ξεκινήσει να διαλύει τη βιβλιοθήκη του. Του λέω και διαλύω τη βιβλιοθήκη μου. Του λέω, γιατί ρε εσύ, μου λέει, το έχει γράψει κιόλας ότι έχω μεγαλώσει, είχε κάποια προβλήματα υγείας, ήθελε να φύγει από το σπίτι, ήθελε βάσει να απλουστεύσει τη ζωή του και να πάει να την κάνει πιο απλή, πιο βατή, πιο έτσι παλαιού τύπου. Και μου λέει, το και το πουλάω, είχα πάει και σπίτι του, είχα πάρει και εγώ κάποια βιβλία, κάποια περιοδικά, είχε πάει και μισιός μου, πήρε βιβλία και γενικώς έδινε. Έβαζε στο Facebook post, δίνω αυτό, δίνω εκείνο κλπ. Είχε καταφέρει μάλλον να αδειάσει σημαντικό μέρος από την τεράστια βιβλιοθήκη του, η οποία συμπεριλαμβάνει και εφημερίδες πολλές. Είχα πάει σπίτι του πάρα πολλές φορές και έψαχνα κι εγώ. Λοιπόν, προχωρώντας και φτάνοντας στο Φλεβάρι, τέλος πάντων, στο οποίο έγινε το γεγονός, θα έβγαινε το βιβλίο του το τελευταίο πλέον, ο Μέσκουλας αποσύρεται για να πεθάνει. Και είχε γίνει και αντικείμενο αστεϊσμού. Ρε φίλοι, ποιος είναι ο Μέσκουλας, ξέρω εγώ, ότι αποσύρεται, θα δείτε, λέει, θα δείτε, ξέρω εγώ, όταν το γράψω και θα γίνει παρουσίαση κλπ. Και έκαναμε πλάκα. Λοιπόν, ο Δημήτρης έφυγε λίγο πριν την παρουσίαση του βιβλίου. Αποσύρθηκε και αυτός, ξαφνικά. Και έγινε παρουσίαση του Μέσκουλα κάποια στιγμή και κάποιος είχε γράψει ότι μόνο αυτός ο αντισυμβατικός άνθρωπος και έτσι ριζοσπάστης σαν τον Δημήτρη θα μπορούσε να γίνει παρουσίαση και αυτό να λείπει ο ίδιος. Λοιπόν, είχαν γίνει και διάφορα άλλα πράγματα, δηλαδή ότι η παρουσίαση ήταν να γίνει, θυμάμαι, πιο νωρίς από ό,τι έγινε, αλλά αναβλήθηκε. Γιατί? Διότι κάποια στιγμή του κάνανε hacking στο προφίλ του Δημήτρη, έχασε ό,τι είχε και δεν είχε και αναγκάστηκε να τα ξανανεβάσει όλα και λοιπόν, οπότε και η παρουσίαση αναβλήθηκε. Τι είναι το hacking? Είναι ουσιαστικά ένας θάνατος του προφίλ σου, το οποίο είναι το δημόσιο βήμα προς τον κόσμο. Ήταν και αυτό ίσως κάποιο, τι να πούμε, κάποιο προμήνυμα. Και το τελευταίο, και δεν θα πω περισσότερα διότι και ο Δημήτρης, αν μας κοιτάει όπου είναι, αν είναι όπως είναι, έλεγε πάντοτε ότι παρουσιάζει τα αλληλογλυψίματα και τα τέτοια δεν τα γουστάρω με τίποτα. Οπότε θα είμαι σύντομος. Την Παρασκευή ο Δημήτρης έφυγε, Τετάρτη βράδυ είμαι με δύο φίλους που τον ήξερα και αυτόν, σε ένα ταβερνάκι στην οδό Γαβριλίδου,
σπίτι του πολύ κοντά, τα Πατήσια. Και όπως τρώμε και πίνουμε και λοιπά, λέμε εσύ, ο Δημήτρης μένει από κοντά. Α, ναι, ρε, εσύ δεν έχουμε να το δούμε καιρό. Άλλη φορά που θα έρθουμε να του πούμε να έρθει. Και εκείνη την ώρα βλέπουμε ένα γκαρσόνι που ήταν στην ταβέρνα αυτή, παλιά ταβέρνα, ιστορική, την είχε αναφέρει και πολλές φορές ο Δημήτρης, καθώς είναι μεγάλος ταβερνόφιλος, ηλικιωμένος άνθρωπος. Λέει, δεν μοιάζει, λέει, ο Δημήτρη αυτός. Λέει, ναι, λέω, κοίτα να δει σύμπτωση. Πάση περιπτώσει, 2 μέρες μετά έχω πάει στο Χρήσανθο, στην πόλη, στο γραφείο, μπαίνω μέσα, το βλέπω. Εντάξει, ο Χρήσανθος δεν μπορώ να πω ότι είναι πάντα χαμογελαστός και με στο κέφι, αλλά εκείνη τη μέρα ήταν ακόμα περισσότερο. Λέω, τι έγινε, τι έπαθες, μου λέει το κετό. Και έμειναμε και 2 έτσι. Αυτό. Με 2 λόγια, δεν έχω να πω περισσότερα. Ζητώ συγγνώμη και από τον Δημήτρη, όπου είναι, αν είναι και όπως είναι, για την πολυλογία και το γλύψιμο. Και δίνω τη σκητάλη παρακάτω. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βέμπο, η παρουσία του Δημήτρη είναι κυρίαρχη απόψε. Εγώ δεν το γνώρισα, αλλά το έργο του είναι αυτό που κάνει έντονη την ύπαρξή του έτσι με την υπερβατική έννοια. Πολύ σπουδαία δουλειά. Λοιπόν, κινηματογράφος. Κινηματογράφος ή 7η τέχνη. 7η τέχνη την είπανε, όχι γιατί είχαν αύξοντα αριθμό οι προηγούμενες, δεν έχουμε πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Υπήρχαν και είχαν προηγηθεί 6 τέχνες. Και ξαφνικά προκύπτει και μία 7η. Δεν επεδίωξε κανείς, ούτε κάτσε να σκεφτεί ότι υπάρχουν 6 τέχνες, άντε να βρούμε και μια 7η. Άλλο πράγμα επεδίωκαν επιστημονικά και είχαν προηγηθεί πολλές επινοήσεις και εφαρμογές τεχνολογικές μέχρι να φτάσει ο Λουί Λιμιέρ να ανακαλύψει αυτή τη σωτήρια γκρίφα, η οποία είναι ένας διπλός γάτζος και μπορεί να κινεί το φιλμ και να κάνει διακοπτόμενη κίνηση και να έχουμε πλέον την αναπαράσταση της κίνησης. Αυτό ήταν μια επιστημονική επιτυχία. Κάποια στιγμή όμως πέρασε από το μυαλό να της κάνω και μια παρουσίαση. Η πρώτη λοιπόν δημόσια προβολή, πιστεύω να το ξέρετε, ώστε να το ξέρετε, έγινε το 1895, Δεκέμβριο μήνα, 28 Δεκεμβρίου, με τα χριστουγεννιάτικο απόγευμα, στην οδό Καπουτσίνων, στο βουλεβάρδο των Καπουτσίνων, στο Γκραν Καφέ, στο Μεγάλο Καφέ, στο Παρίσι. Σε αυτή την προβολή, λέει, ιστορικά δηλαδή, ήταν παρόντες 36 άτομα. Μεταξύ αυτών όμως ήταν και ένας ο οποίος έπαιξε καθοριστικό ρόλο στη συνέχεια όσον αφορά τον κινηματογράφο, ως σκηνοθέτης ο Μελιές. Ποιος δεν ήταν σκηνοθέτης, δεν υπήρχε σκηνοθεσία τότε. Θαυματοποιός ήταν, δηλαδή παραστάσεις έκανε σε διάφορους χώρους. Από εκεί και μετά όμως είχε μια πολύ ραγδαία, πολύ γρήγορα, για να μην μακρηγορήσω κάνοντας αναφορές, πολύ γρήγορα διεπίστωσαν ότι αυτή η εφεύρεση είναι τέχνη. Και πολύ σύντομα αρχίζουν οι πρώτες παραγωγές. Στην αρχή απλές αναπαραστάσεις, οι οποίες τέλος πάντων προβάλλονταν σε διάφορους χώρους. Οι χώροι που προβάλλονταν καταρχήν, αυτά τα οποία ας πούμε τραβούσαν, ήταν καφενεία, ήταν μπαρ, τέλος πάντων χώροι που μπορούσε να συγκεντρωθεί κόσμος, ακόμα και οι τέθροι. Από εκεί και μετά όμως, ο κινηματογράφος στο προσκήνιο και το πολιτιστικό και το οικονομικό του προηγούμενου αιώνα, του 1900 δηλαδή μέχρι το 2000 και στη συνέχεια, δεσπόζει και είναι κυρίαρχος. Είναι η τέχνη όμως που προκειμένου να παρουσιαστεί απαιτεί πλήθος. Δεν απευθύνεται δηλαδή σε ένας ή δύο ανθρώπους. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να παρακολουθήσει ένας και δύο άνθρωποι. Η αναγκαιότητα αυτή και η επιχειρηματική τέλος πάντων επινοητικότητα δημιούργησε
τις αίθουσες προβολής, οι οποίες έπρεπε να είναι ειδικά διαμορφωμένες και όλοι, τέλος πάντων, έχουμε περάσει από τις αίθουσες παρακολουθώντας τη φωτεινή δέσμη πάνω από τα κεφάλια μας που ξεκίναγε από την καμπίνα προβολής και κατέληγε στην οθόνη και της έδινε χρώματα ή κίνηση όταν ήταν ασπρόμαυρα. Ένα άλλο όμως που συνέβαλε στο να υπάρχει ο κινηματογράφος και η ανάλυση της εικόνας, ξέρετε, είναι μια ιδιότητα του ματιού, να μην το ξεχνάμε, το μετίκασμα. Δηλαδή, παραμένει η εντύπωση στο μάτι από ένα ερέθισμα για χρόνο και μετά από τη στιγμή που αυτό δεν υπάρχει. Πολύ απλά κάνουμε το χέρι μας έτσι, βλέπουμε τα δάχτυλά μας 14, ξέρω εγώ, να τα μετρήσει. Αυτό το πράγμα τελικά έχει συμβάλει σημαντικά. Γιατί η κίνηση που βλέπουμε δεν υπάρχει ούτε στη μηχανή προβολής, εκεί περνάνε 24 φωτογραφίες το δευτερόλεπτο. Ούτε στην οθόνη. Αυτό δημιουργείται στο μυαλό μας, στην αντίληψή μας. Για να μην πω περισσότερα, η αναγκαιότητα αυτή τέλος πάντων της παρακολούθησης των ταινιών, που ξεκινάει από απλή ψυχαγωγία και φτάνει μέχρι του να έχουν γίνει αριστουργήματα. Ο κινηματογράφος είναι μια δυνατή τέχνη, μια νέα τέχνη. Είναι μια τέχνη που συνδυάζει προσόντα που δεν έχουν οι άλλες τέχνες. Είναι τέχνη και του χώρου και του χρόνου. Γιατί οι άλλες τέχνες είναι χωρισμένες. Έχουμε τις τέχνες του χώρου, όπως είναι η ζωγραφική, η αρχιτεκτονική, η γλυπτική. Έχουμε τις τέχνες του χρόνου, όπως είναι η μουσική, η λογοτεχνία, η ορχιστρική, το θέατρο. Ο κινηματογράφος τα συνδυάζει όλα. Κάνει ανάπλαση του χρόνου και του χώρου, πηγαίνει μπρος-πίσω με τα flashback, όπως λέμε, κλπ. Οι αίθουσες λοιπόν αυτές έπαιξαν σημαντικό ρόλο σε όλο τον κόσμο, παγκόσμια. Και στην Ελλάδα όμως, πολύ σύντομα, η πρώτη δημόσια προβολή στην Ελλάδα έγινε, δεν θυμάμαι ημερομηνία, αν ξέρει κάποιος, δηλαδή γύρω στο 1900 πιστεύω, σε μια λέσχη τυχερών παιχνιδιών, χαρτοπαιχτική πιθανόν, στην πλατεία Κολοκοτρώνη. Από εκεί και μετά ο Δημήτρης θα μας έχει κατατοπίσει, δεν πήρε ακόμα το βιβλίο στα χέρια μας, για το πότε άρχισε και πότε έγινε η πρώτη αίθουσα. Οι αίθουσες κυριάρχησαν, ήταν πάρα πολλές, δυστυχώς λιγόστεψαν και αυτό οφείλεται των κατοίκων διανομέα εικόνων που είναι η τηλεόραση. Τη στιγμή που μπήκε η τηλεόραση στη ζωή μας, από τη στιγμή που πήρε διαστάσεις στη τηλεόραση, τέλος πάντων ο κινηματογράφος άρχισε να φθήνει. Οι αίθουσες έκλεισαν και γι' αυτό το έργο του Δημήτρη πέρα των άλλων είναι και σπουδαίο, γιατί μας κατατοπίζει, γιατί μας περιγράφει. Έχουν μείνει κάποιες. Ο κινηματογράφος θα υπάρχει πάντα. Και έρχομαι να πω ότι αφού συμβαίνει αυτό και τελειώνω, είναι σημαντικότατο το έργο του, αιωνία του η μνήμη, και ο άνθρωπος αυτός έκανε πολύ σπουδαία δουλειά. Γιατί και σαν όγκος, αλλά και σαν έρευνα και σαν τέλος πάντων προσπάθεια είναι σημαντικότατη. Δεν θα παραβλέψω βέβαια και το Χρύσανθο, ο οποίος και αυτός είχε το πάθος και είχε τη συνεργασία αυτή με τον Φίσα. Εγώ δεν τον γνώρισα όπως είπα. Νιώθω όμως ότι έχω συνδεθεί μαζί του Χρύσανθο, να πούμε από τη στιγμή που έχουμε, αλλά και εγώ απλά το λέω, ανταποκρίθηκα άμεσα, χωρίς μουσουτού. Εδώ είναι ο Χρύσανθος. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά ευχαριστούμε, γιατί και εγώ δεν τα ήξερα όλα αυτά. Όχι, ας το κρατήσουμε έτσι λιτάκι σύντομα, και υπάρχουν και άλλες συμπτώσεις, Θανάση, που θα τις συζητήσουμε κατηδίαν πολλές. Λοιπόν, πάμε τώρα στην Τίνη και στον Άγγελο για το δεύτερο απόσπασμα. Ροζίκλερ, Πατησίων 12. Θρυλικός λαϊκός κινηματογράφος όλων των εποχών και τελικά ωραρίων, κλειστός με ανεμιστήρες, με εξώστη που λειτουργήσε πάνω από μισό αιώνα, από τον Οκτώβρη του 1916 μέχρι το 1968, που ο μόνος λόγος που έμεινε στη Β' προβολή είναι ότι δεν υπήρχε τρίτη.
Κοτρουμπούσης γράφει «Εις τον σινεμάν». Στην πολεμική περίοδο εζούσε ένας τίμιος ψαράς, βιοπαλαιστής, και καθότι δεν κέρδιζε δικαίως, πολλώντας τις ρέγγες του εις τους εμπόρους, έβαλε και έκαμε άλλο σχέδιο. Δηλαδή, εκάπνιζε τις ρέγγες και κατόπιν εκείναγε και πήγαινε στον κινηματογράφο Ροζικλέρ, όπου έπαιζε 2 έργα. Και η πελατή αγόραζε πολλές ρέγγες που τις εμαγείρευαν επάνω εις τα καλοριφέρ της αιθούσης και κολατσούσαν κατά τας παραστάσεις. Εκεί εργαζόταν και ένας άλλος πολιτής ακόμα, ο Ανδρέας ο Σάμαλης, που αγόραζε πραμάτια, δηλαδή σάμαλες, τρίγωνα, παστέλια, σουσαμόπιτες και τέτοια από τον, που το λέμε το γύφτο στην οδό Αθηνάς. Και τα μοσχοπολούσε στη Ροζίκλα ή στα διαλύματα ή κατά τις κινηματογραφικές σκηνές, όταν επρόκειτο διαφυλιά επί της οθόνης και επί τόπου η αξιότιμος πλατεία εκράβγαζε «Ανδρέα Σάμαλη». Όταν έπαιζε το επεισοδιακό έργο «Χάλκινη μάσκα» εναντίον «Δόκτωρ Σατάν», έκαναν καλύτερες δουλειές οι ρέγγες, αλλά όταν έπαιζε το «Ζωρό σκυλεγιών» του, κέρδιζε περισσότερο ο Ανδρέας ο Σάμαλης. Μία φορά όμως που έδειξε το ελληνικό δράμα ο Μεφίστακας, παραδόξως οι πωλήσεις φτάσαν στο 0. Δεν είχαμε λοιπόν πάντα popcorn και nachos, είχαμε και ρέγγες, είχαμε και σάμαλι. Λοιπόν, φαίνεται λοιπόν ότι ποτέ κανένα βιβλίο δεν έχει χωρέσει τόσο σινεμά και μάλλον και καμία πόλη δεν έχει χωρέσει τόσα σινεμά και τόσες ιστορίες. Συνεχίζουμε λοιπόν με τον Λέανδρο Σλάβη, συνεργάτη του περιοδικού «Η Πόλη», άνθρωπο της πόλης, των δρόμων και της αρχιτεκτονικής της. Και εδώ να σημειώσουμε ότι, όπως λέει και ο Φίσας, χωρίς τον Λέανδρο δεν θα υπήρχε η συμπλήρωση του 2019, διότι η έρευνα τελείωσε το 2013, αλλά ο Λέανδρος μάλλον επέμεινε και συνεχίσαμε και βγήκε το 2019 η δεύτερη, ας πούμε, έρευνα. Και η δημοσιογράφος Ελεονόρα Ορφανίδου από τον ραδιοφωνικό σταθμό Αθήνα 984, την οποία εδώ και θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά και για το ενδιαφέρον και για τη βοήθεια τόσο στην πραγματοποίηση όσο και στη δημοσιοποίηση αυτού του εγχειρήματος. Οπότε, Λέανδρε, ξεκινάμε με σένα. Είσαι έτοιμος. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ακούγομαι. Ναι, καλησπέρα και από μένα. Δυστυχώς, όπως είπαμε, η προώρια απώλεια του Δημήτρη δεν αφήνει να έχουμε τόσο αλέγκρα ατμόσφαιρα όπως θα την ήθελε εκείνος. Και εγώ τον Δημήτρη τον γνώρισα αρχικά με το μυθιστόρημά του, το πλατεία Λένιν πρώην Συντάγματος, και έκτοτε παρακολουθούσα την εκδοτική του δραστηριότητα, αλλά δεν τον είχα γνωρίσει προσωπικά. Όταν ανακάλυψα την ηλεκτρονική έκδοση του περιοδικού και είδα ότι είχα κάποια πρόσθετα στοιχεία να προσφέρω, βρήκα το email του, του τα έστειλα, παρόλο που μου είχε προειδοποιήσει ότι δεν πρόκειται να ασχοληθεί παραπάνω, του τα έστειλα παραμονή πρωτοχρονιάς του 2017 και ανήμερα την πρωτοχρονιά του 2017 μου στέλνει ένα email που μου έγραφε: το αρχείο που μου στείλες έχει τόσες σπουδαίες παρατηρήσεις, ρε Λέανδρε, που θα πατήσω την απόφασή μου να μην ξανασχοληθώ με το θέμα και θα κάτσω να τη συνδεματώσω στο συμπλήρωμα. Μετά από αυτό ακολούθησε και η προσωπική γνωριμία και το Δημήτρης έγινε Μίτσος. Και τον έβλεπα πολύ συχνά στις παρουσιάσεις του, στην παρουσίαση της ποιητικής συλλογής του πατέρα του, του Φανταζή Φίσα, και κατά κανόνα το συναντούσα στον δρόμο με το ποδήλατό του που διέσχιζε την Αθήνα. Για το βιβλίο ήδη έχουν αναφερθεί ορισμένα πράγματα. Εγώ θα εστιάσω στο θέμα του τι αντιπροσώπευε ο κινηματογράφος για την εποχή εκείνη, ιδίως των παλαιότερων δεκαετιών, και σε τι μας βοηθάει εμάς αυτό. Η σημερινή
νέοι ίσως δεν αντιλαμβάνονται τη σημασία που είχε για τα παιδιά, τους νέους και τους εφήβους του 50, του 60, του 70 ο κινηματογράφος, πριν αρχίσει και πάρει την κατιούσα λόγω της τηλεόρασης, όπως είπε. Γιατί ο κινηματογράφος ήταν ένας τρόπος ζωής. Καταρχάς, ήταν ένας τρόπος όπου κατά κανόνα, με ελάχιστες εξαιρέσεις στην Ελλάδα τουλάχιστον, στην Αθήνα μιλώντας, δεν υπήρχε ταξικός διαχωρισμός. Στον ίδιο κινηματογράφο βρισκόντουσαν όλοι και οποιαδήποτε ώρα. Μην ξεχνάμε ότι τότε οι παραστάσεις ξεκινούσαν από τις 2 το μεσημέρι στο δε Ροζικλέρ και σε άλλα σινεμά της Αθήνας από τις 10 το πρωί. Και ήταν τρόπος ζωής και η αίθουσα προβολής, πέρα από τόπος ανέφελης συνύπαρξης των κοινωνικών τάξεων, ήταν στέκη ανάλογα με το άτομο ή καταφύγιο ανάλογα με την περίσταση. Ήταν τρόπος ζωής όταν μικρά παιδιά μας συνόδευαν εκεί και ή μας πάρκαραν ασυνόδευτα, αλλά σχεδόν πάντα κατάλληλα δασκαλεμένα, για να αποφεύγουμε ανεπιθύμητες γνωριμίες και τα επακόλουθα. Κάνα 2 ώρες το μεσημέρι ή το απόγευμα για να μπορέσουν όσες και όσοι έμεναν πίσω είτε να ησυχάσουν είτε να κάνουν απερίσπαστα καμιά δουλειά του σπιτιού. Ας μην ξεχνάμε πως τότε οι προβολές, όπως είπα, αρχίζαν από νωρίς το μεσημέρι. Ήταν και τρόπος ζωής όταν ιδίως τα καλοκαίρια εκδράμανε ομαδικά οικογένειες στο πιο κοντινό σινεμά, ανεξάρτητα από την ταινία που προβαλόταν, αρκεί να ήταν κατάλληλη για ανηλίκους, εφόσον στο Τσούρμο υπήρχαν παιδιά κάτω από 18 βεβαίως, για να περάσουν τη βραδιά τους μασουπώντας πασατέμπου ή κάποια από τις φθηνές πικουδιές που πρόσφερε ο νεαρός με τον δίσκο κρεμασμένο από το λαιμό. Η αίθουσα ήταν και στέκη για το φιλοθεάνον κοινό που επέλεγε την αίθουσα που σύχναζε ανάλογα είτε με τα καλλιτεχνικά ή καλλιτεχνικά εντός εισαγωγικών γούστα του, είτε με κάποιο άλλο προσωπικό κριτήριο. Σε αυτήν η πρώιμη συνεφίλ, επειδή έπαιζε ταινίες τέχνης, στην άλλη η φανατική των ελληνικών ταινιών που γυρίζονταν σε τριψήφιο αριθμό κάθε χρόνο, στην παραπέρα οι λάτρες των περιπέτειών, κάπου αλλού οι ευσυγκίνητοι στόχοι δακρύβρεχτων κοινωνικών δραμάτων και σε κάποια σεσημασμένα οι εραστές των τολμηρών ταινιών στην αρχή, της τσόντας αργότερα και του χορνών τελικά, δημιουργώντας μια ιδιαίτερη ατμόσφαιρα με τις ευτράπελες παρεμβάσεις τους, που την έχει αποθανατήσει ο Δημήτρης πάλι, ο Μίτσος μας, σε ένα άλλο του βιβλίο, το αυστηρός ακατάλληλο. Είδα και καταφύγιο βέβαια, σε πιο μικρές ηλικίες για το χαβαλέ, αργότερα στη διάρκεια ενός χασιαρχείου, μιας κοπάνας δηλαδή, το είπαμε για το Ροζικλέρ, κυκλοφορούσε τότε και το γνωστό Δαρίου και Παρισάτητος γίνονται παιδες 2, ο ένας πάει στο Ροζικλέρ και ο άλλος στο σχολείο. Και καταφεύγαμε σε κινηματογράφους για να μην γίνομαστε τσακωτοί από κάποιο αδιάκριτο μάτι. Αλλά και για να ανταλλάξουμε κάνα φυλάκι στα κρυφά με το τέρι μας και να πιαστούμε χεράκι μέσα στο σκοτάδι. Πάντα ωστόσο με τον κίνδυνο να βρεθούμε σαν άνεμα τα φώτα, φάτσα με κάποια από τα πρόσωπα που θέλαμε να αποφύγουμε. Λοιπόν, όλες αυτές τις αναμνήσεις μας ξαναφέρνει τόσες και τόσες αναμνήσεις το ξεφύρισμα αυτού του βιβλίου που μας μιλάει για αίθουσες, για έργα και μας τα θυμίζει, γιατί πολλά ασφαλώς τα έχουμε ξεχάσει, και για ιστορίες που πολύ καλά έκανε και τις άφησε πλέον για τις επόμενες γενιές. Ευχαριστούμε Μίτσο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο λόγος στην Ελεονόρα. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Δεν θα μιλήσω για την απουσία του Δημήτρη Φίσα, την εκδημία του και το πώς συγκλώνησε φίλους και αναγνώστες του το ξαφνικό του φευγιό τον Φεβρουάριο, γιατί ήδη έχει υποθεί αυτό, και μαρτυρία υπέρ του η λύπη που θα έλεγε και η γική Δημούλα, και απόψε εδώ ανάμεσά μας η λύπη υπάρχει διασταυρούμενη με τη βαθιά συγκίνηση. Με τον Δημήτρη Φίσα μας συνέδεσαν με περισσότερους από έναν τρόπους τα σινεμά του της Αθήνας, η έκδοση για την οποία μιλάμε,
Γνωριστήκαμε και συνυπήρξαμε για κάποια χρόνια επαγγελματικά σε ένα διάσημο και αγαπημένο δικό του τοπόσιμο της πόλης μας, στην Τεχνόπολη, και το εμβληματικό ραδιόφωνο που έχει την έδρα του σε ένα από τα αεριοφυλάκια της, τον Αθήνα 984. Αυτός έκανε τα φελέκια και εγώ τις ντάμες σπαθί. Αυτός έγραφε, εγώ τον διάβαζα. Στις 22 Ιανουαρίου του 2018, στη ραδιοφωνική στήλη βιβλίου που κρατούσα τότε, με τον τίτλο «Βιβλία της Εβδομάδας», έκανα μια παρουσίαση της επιστολικής του νουβέλας «Μουσείο Λαογραφίας» που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Εστία. Θυμήθηκα το Μουσείο Λαογραφίας του όταν η κυρία Κουγιά, η αγαπητή μου Άντα, μου έκανε την τιμητική πρόταση να είμαι εδώ απόψε για αυτόν και για την πολύτιμη μελέτη του για τα σινεμά της Αθήνας, γιατί στο συγκλονιστικό φινάλε της ιστορίας, ο Λέων, ο κεντρικός χαρακτήρας του, έρχεται αντιμέτωπος με την πλήρη απομάγευση του κόσμου και του προσωπικού του μικρόκοσμου. Επιτρέψτε μου 2-3 κουβέντες γι' αυτό, καθώς νομίζω πως συνδέεται και με όσα υπόθηκαν και βεβαίως με όσα επίσης ο ίδιος μου είπε και ίσως είναι μια επιπλέον συνεισφορά στη συζήτηση που θα ακολουθήσει. Ο ζωγράφος Λέων, λοιπόν, παίρνει μια μεγάλη παραγγελία να ζωγραφίσει, και αυτό μόνο ο Φίσας θα το έγραφε, εμπνεόμενος από τον μυστικό δείπνο του Νταβίντσι, ένα πίνακα με 23 αποστόλους του κοινοτισμού. Από τον Μάρκ και τον Πακούνιν έως τον Χριστό, τον Βελουχιώτη, τον Μαντέλα και τον Τσε, με τελευταίο μάλιστα τον Κιμ Γιονγκ-ουν. Αποσύρεται στο Στράλι, ορεινό χωριό της Πίνδου, και η μόνη του επικοινωνία με τον έξω κόσμο είναι η αιώνια αγαπημένη του Μάρθα, με την οποία έχει χωρίσει, αλλά την αγαπάει επίσης. Η ζωγραφική, η μίση σε μια ζωή πρωτόγνωρη, το ιδηλιακό τοπίο, η απουσία της τεχνολογίας, αλλά κυρίως οι άνθρωποι, οι καλοί άνθρωποι του χωριού, μαγεύουν τον ήρωά του. Ο αναγνώστης αντιλαμβάνεται αμέσως την παραλληλία του πίνακα με την πραγματικότητα της κοινότητας. Είναι δύο ουτοπικοί κόσμοι, ο ένας εντός ενός χάδρου, ο άλλος εκτός. Η απομάγευση έρχεται ευνίδια με την αποκάλυψη ενός συλλογικού εγκλήματος κατά των γυναικών. Θρησκοληψία, φαλοκρατισμός, φόνοι, το στημένο με περισσή τέχνη σκηνικό ευτυχίας μετατρέπεται σε δυστοπία. Και στο τελευταίο κεφάλαιο, με τίτλο το όνομα του Κιμ Γιονγκ-ουν, του απολυταρχικού ηγέτη της Βόρειας Κορέας, όπως όλοι ξέρουν, ο Λέων και ο αναγνώστης μαζί, μέσα σε μια υπέρτατη αγωνία, καταλαβαίνουν το ακόμη πιο εφιαλτικό και δυστοπικό, ότι οι επιστολές που έστελνε παραμένουν ανεπίδοτες. Μου τηλεφώνησε λοιπόν ο Δημήτρης Φίσας, όπως μου είπε, κατά παράβαση της απόστασης που συστηματικά τηρούσε από κάποιον που έκρινε το έργο του, αισθανόμενος την ανάγκη να με ευχαριστήσει. Ήταν ευγενικός, θυμόταν ότι συγκρουστήκαμε πολιτικά σε μια γενική συνέλευση, αλλά το έφυξε ως μια λεπτομέρεια ενώ δεν ήταν. Είπε τις λέξεις, ήταν μια στιγμιαία ένταση. Και κάναμε και οι δύο ότι ήταν έτσι. Θυμόταν και εμφατικά αναφέρθηκε στο ότι προσφέρθηκα να τον πάω, κάτι πάρα πολύ απλό, κάπου με το αυτοκίνητο μια χειμωνιάτικη μέρα που τον είδα να περπατάει στην Πειραιώς. Θυμήθηκε μια πολύ θετική συζήτηση που είχαν για την ταπεινότητά μου με τον Μάνο Ελευθερίου. Όλα τα φράσματα των συναντήσεών μας ήταν εκεί παρόντα. Να προσθέσω εδώ ως παρέκβαση από το θέμα μας ότι καθόλου τυχαία, όταν έφυγε ο Μάνος από τη ζωή, ο Δημήτρης Φίσας ήταν ο άνθρωπος που ανέλαβε και πως όχι τη βαριά ευθύνη της εκπομπής του. Στην ίδια συζήτηση, επιστρέφω στο θέμα, άκουσα πρώτη φορά για την ηλεκτρονική παρουσία της έρευνάς του για τα σινεμά της Αθήνας. Τι ήταν αυτή η μελέτη για τον ίδιο? Δεν μπορώ να μεταφέρω με όρους κάποιας αυτολεξία αναφορά σου τι σκεφτόταν, γιατί δεν μου είπε τι σκεφτόταν. Να εικάσω όμως μπορώ, από την αλλαγή στη φωνή, από τη χαρά της συζήτησης,
από το «Μη φανταστείτε, κυρία Ορφανίδου, πως είναι ασύμβατη η λογοτεχνία με την έρευνα και το δοκίμιο». Αυθαίρετο τώρα, με αφορμή αυτή τη συζήτηση, στην οποία συνυπήρξαν οι κινηματογράφοι του με ένα βιβλίο που κατέληγε εν τέλει σε μια δυστοπία απομάγευσης του κόσμου, αυθαίρετο, και τα συνδέω, υποστηρίζοντας ότι ο δημοσιογράφος Φύσας συγκέντρωνε και επεξεργαζόταν υλικό που αποδείχνει ότι υπήρξε ένας μαγικός κόσμος στην πόλη, αυτός των κινηματογραφικών αιθουσών, πριν σαρώσει η απομάγευση και αυτό το τελευταίο οχυρό των ονείρων ενός κόσμου αρκούντος ιδανικού που δεν θα σε πρόλαβε. Πάντα η σκοτεινή αίθουσα θα σου έδινε λίγη μαγεία, όπως και οι τόμοι για τους οποίους συζητάμε, οι οποίοι, το είπαν καλύτερα από μένα οι προλαλήσαντες, δεν περιορίζονται σε καταγραφές ονομάτων, στοιχείων και αριθμών, αλλά και σε μαρτυρίες, περιστατικά, αναμνήσεις, συσχετισμούς, αναβιώνοντας όχι μόνο την ύπαρξη μιας κινηματογραφικής αίθουσας, αλλά και ενός είδους κοινοτισμού, νάτος πάλι ο κοινοτισμός του, που προκαλούσε η παρουσία ενός σινεμά στις λαϊκές περιοχές ή στο αστικό κέντρο της πόλης μας. Δεν γνωρίζω λοιπόν προσωπικά από κάποια μεταξύ μας συζήτηση αυτό που μαρτυρούν ωστόσο φίλοι του και συνεργάτες, ότι δηλαδή ήταν το magnum opus του, αυτή η λοξή συνάντηση, όπως την περιέγραψε ο ίδιος, των διαφορετικών πραγμάτων που αγαπούσε. Διέτρεξα όμως και τους δύο τόμους και δεν είδα μόνο μια απίστευτη παράθεση όσων έχουν λησμονηθεί με το πέρασμα των χρόνων, αλλά και όσων παραμένουν έως και σήμερα. Δεν είδα επίσης κανένα νοσταλγικό εκβιασμό ή από την άλλη μια εσκεμμένη συγκράτηση του συναισθήματος. Η αφηγητηματική γραμματική του, οι τεχνικές κατασκευής του νοήματος, η σύνθεση των ερμηνειών διακρίνονται για την λογοτεχνικότητά τους κι ας έχουμε ένα ερευνητικό έργο. Ο Φύσας, ειδικά σε κάποια αλήματα, μερικά ακούστηκαν ήδη απόψε, κάνει υψηλή λογοτεχνία αφηγούμενος μια ιστορική έρευνα, αναλύοντας ιδεολογίες, φιλοσοφώντας. Κάνει από την άλλη και ιστορία, περιγράφοντας μαρτυρίες και εμπειρίες, εντάσσοντας δε μέσα στη μεθοδολογία του τη συγκίνηση εκτός από την αποστασιοποίηση, την απουσία χρονικής αλληλουχίας συχνά, την αποσπασματικότητα. Βάζει στην ίδια πρωτεύουσα θέση τη βαθιά διείσδυση στην πληροφορία με το ρυθμό και τη φαντασία. Και όλα αυτά σε ένα ερευνητικό non finito του παλίμψιστου της αθηναϊκής ζωής σε βάθος 100 και πλέον ετών. Τι άλλο είναι για έναν θεωρητικό, ας πούμε, της ιστορίας η λαμπρή πρόταση του Ιβάν Ζαμπλοκά, αυτού του περίφημου γάμου ιστορικού, για το πώς να κάνουμε ιστορία στον 21ο αιώνα. Αντιγράφω, γιατί θεωρώ ότι ο Φύσας συνειδητά ή ασυνείδητα ακολούθησε αυτή τη σχολή σκέψης. Αντιγράφω από το μανιφέστο του Ζαμπλοκά, η ιστορία είναι μια σύγχρονη λογοτεχνία που κυκλοφορεί στα ελληνικά από τις εκδόσεις πόλης. Είναι ψευδή τα διλήμματα, λέει, σχετικά με τον αμιγώς μυθοπλαστικό ή επιστημονικό χαρακτήρα της ιστορίας. Η ιστορία, όπως και όλες οι κοινωνικές επιστήμες, είναι συμβατές με τη λογοτεχνική δημιουργία. Το δίτομο έργο του Φύσα ισορροπεί με επιτυχία ανάμεσα στην αναγκαία αυστηρότητα της έρευνας και την επιθεμητή τόλμη της λογοτεχνίας. Ενσωματώνει στον κορμό του τον συλλογισμό και τη διαδικασία μιας μελέτης με τη λογοτεχνικότητα και την απελευθέρωση του αισθήματος. Το βλέπουμε το αίσθημα εντός του. Δεν θυμάμαι πια που διάβασα ότι η κατανόηση του χρόνου είναι η μόνη δυνατή αποδέσμευσή μας από το παρόν, αλλά το κάνει αυτό ο Δημήτρης και μιλάω στον ενιστώτα, γιατί τα βιβλία έχουν διάρκεια στους αιώνες. Το κάνει χωρίς να πρημοδοτεί όπως θα ήταν το αναμενόμενο το παρελθόν, γιατί δεν ήταν αυτός ο τύπος. Έχω την εντύπωση, αντιθέτως,
πως κοιτούσε και έργο το αύριο και πολύ σας ευχαριστώ για την προσοχή και για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε και πριν προχωρήσουμε πάμε στο τρίτο απόσπασμα για τον Άγγελο και την Τίνη. Αρζεντίνα. Λεωφόρο Αλεξάνδρας 158 και Παναθηναϊκού στην εκεί υπάρχουσα πολυκατοικία. Μέσω επίπεδου χειρισμός. Χειμερινός κινηματογράφος των Αμπελοκήπων. Ξεκίνησε το Γενάρη του 1963 και έκλεισε το Μάρτι του 1993. Ώσπου να μάθουμε το γούστο του Έλληνα, είδαμε και πάθαμε. Τα έργα ποιότητας δεν τα θέλανε. Θέλανε καουμπόικα ή κάτι ελληνικά, κλαίει η μάνα μου στο μνήμα, τέτοια. Ο Κοσμάκης εκείνη την εποχή, έχω την εντύπωση, ήθελε να κλάψει. Ήθελε να βγάλει από μέσα του αυτό το θυμό, αυτή την πίκρα της κατοχής. Δεν ξέρω. Ήτανε νωρίς ακόμα το 60 για το καλλιτεχνικό έργο. Δεν ήθελε ούτε να σκεφτεί, ούτε να προβληματιστεί, ούτε να το ψάξει. Στην Ευρώπη τα πράγματα ήταν πιο προχωρημένα. Εμείς πάντως καλά πήγαμε, καλά πήγε η Αρζεντίνα. Εγώ τα βράδια που πήγαινα και έπαιρνα το ταμείο ήταν πολλά τα λεφτά. Μετά σιγά σιγά βγήκε η τηλεόραση. Ήταν και οι πολιτικές καταστάσεις, απαγορέψανε μερικές ταινίες. Είχαμε και διάσημους πελάτες και ποιος δεν πέρασε από εδώ, πολιτικοί καλλιτέχνες, αλλά είχαμε και τους πρωταγωνιστές των έργων που φέρναμε. Πρεμιέρες. Τι Elizabeth Taylor φέραμε, τι Rock Hudson ήρθε. Τους κάνουμε τα ναύλα τους, έρχονταν εδώ. Έξω κάναμε το μπουφέ, κόσμος μαζευόταν πολύς. Έπειτα να σου πω κάτι. Στην Αρζεντίνα ο κόσμος που ερχόταν με το γουναρικό και τραπεζού. Και το γάντι. Κυρίες. Δεν έμπαινε μέσα λετσαρέ. Άσε που δεν το επιτρέπαμε. Υπήρχε άνθρωπος που επέβλεπε. Αυτά το 60 και το 70. Μετά αλλάξαν τα πράγματα, έμπαινε μέσα και η Κουτσή Μαρία. Ο άνθρωπος που επέβλεπε μέσα έξω. Είχαμε ένα γίγαντα. Αν κανείς έβαζε χέρι ή λέγαν δρομόλογα, δεν υπήρχε περίπτωση. Τον κουντούσε από το σβέρκο και κατευθείαν έξω. Είχαμε γιγαντοαφίσες που τις έκανε ο Νικόλαος Ανδρεάκος, καλός ζωγράφος, μαθητής του Μόρελη. Και στα άλλα μεγάλα σινεμά, το Κοτοπούλι, το Ρεξ, αυτές τις διαφημίσεις που βγαίνανε πάνω από την ταμπέλα του κινηματογράφου, αυτός τα έκανε. Πήγαινα κάτω στο δικό του ατελιέ και παρακολουθούσα πως δούλευε γιατί ξέρεις τι. Ήταν καλός ζωγράφος, πολύ καλό παιδί, αλλά ήταν ψεύτης. Ψεύτης στο πότε θα παραδώσει κάτι. Εμένα με έβριζε. Του έλεγα, Νίκο, εάν δεν είναι έτοιμη, και του έλεγα πάντα ότι την ήθελα 2 μέρες πριν, θα έρθω και θα στα κάνω λαμπόγιαλο. Οι ζωγραφιές του ήταν σπουδαίες. Έφτιαχνε αληθινούς πίνακες. Μπορούσε να κάνει λεφτά αυτό το παιδί, αλλά δεν ήταν έπολος, ήταν καλλιτέχνης. Μας είχε φτιάξει και ένα υπέροχο πανό που έγραφε I love Παναθηναϊκός. Και το είχαμε μονίμως στο μπαλκόνι μας, φάτσα στο γήπεδο. Με αυτό και μ' άλλα, ο αδελφός μου και εγώ πειράζαμε τον πατέρα μας, που ήταν Ολυμπιακός. Σε ένα βιβλίο, όπως βλέπετε, χωράνε Ρέγγις, Elizabeth Taylor, Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός. Όπως εξάλλου χωράνε τα πάντα, όλοι οι κοινωνικοί χώροι, όπως είναι και οι κινηματογράφοι. Θα μπορούσα να φλιαρίσω πάρα πολύ, παίρνοντας και πάσα από τους ομιλητές, αλλά δεν θα το κάνω γιατί υποσχέθηκα να μην το κάνω. Καλό βέβαια να σκεφτούμε και εμείς ιστορίες που τις έχουμε συνδέσει με κινηματογράφους. Μένα ήδη μου έρχονται καμιά δεκαριά στο μυαλό όλες μαζί. Πριν προχωρήσουμε, θέλω να διαβάσω κάτι που έγραψε ο Δημήτρης Φύσας στην εισαγωγή του βιβλίου. 2 τόμοι, 1000 σελίδες. Έχω 3 ελπίδες. Πρώτη, ότι με αυτό θα κερδίσω στο μέλλον μια κάποια θέση στη χωρία των σημαντικών Αθηνεογράφων. Δεύτερη, ότι οι άνθρωποι θα το θυμούνται όταν η λογοτεχνία μου και τα άλλα μου βιβλία θα έχουν ξεχαστεί. Παρένθεση, δεν έχω καμία αυταπάτη. Και εδώ να πω ότι δεν θα ξεχαστούν. Τρίτη, ότι θα είναι πηγή, σημείο αναφοράς και σχολή προς μίμηση
για νεότερους και νεότερες Αθηνεοδίφες. Ο λόγος λοιπόν τώρα στη Μαρία Λυσικάτου που μας φιλοξενεί με αγάπη εδώ στο Τριανόν, γιατί σε αυτό το βιβλίο πραγματικά δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να παρουσιαστεί κάπου αλλού εκτός από έναν κινηματογράφο και μάλιστα εδώ. Δεν είναι εδώ η Μαρία? Δεν με ενημέρωσες, Χρύσανθε. Παρακαλώ. Συμβαίνουν αυτά στα ζωντανά. Λοιπόν, στα ζωντανά προγράμματα. Οπότε, λοιπόν, θα συνεχίσουμε με το τέταρτο απόσπασμα από τον Άγγελο και την Τίνη. Το τέταρτο και προχωράμε δυναμικά. Αλκιονής, Αλκιονίδα αργότερα. Ιουλιανού 42-46, πλατεία Βικτόριας. Χειμερινός εμβληματικός κινηματογράφος τέχνης, καλλιτεχνικό επαναστατικό φυτόριο, η απώλεια του οποίου στοίχησε πολύ στη γενιά μου και φυσικά σε μένα. Λειτουργήσε από την άνοιξη του 1969 ως την άνοιξη του 1992, παίζοντας καμιά φορά και καλοκαίρι με κλιματισμό. Το χειμώνα του 1982, μία ομάδα κινηματογραφόφιλων της εποχής με την πομπόδη επωνυμία «Συνεβίωση» διοργάνωσε μια διψοκίνδυνη προβολή. 2 έργα σεξ, ένα ξένο ελληνικό στον κινηματογράφο Αλκιονής. Δεν θυμάμαι ποια ήταν η ξένη ταινία. Θυμάμαι άριστα όμως την ελληνική. «Σεξ 13 μποφόρ». Σε σκηνοθεσία Χρυσόστομου Λάμπου, με τον Λικούργο Καλέργη σε ρόλο φαροφύλακα, σε έρημο νησί, να σερβίρει φρέσκο γάλα έβγα και φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι στην ωραία κόρη του, ώσπου να έρθει στο νησί με το πλοεμένό του, ο στάπης της ελληνικής πορτογραφίας, ο Κώστας Γκουσγούρης. Θυμάμαι επίσης ότι είχαν κληθεί και θα συζητούσαν μεταξύ τους και με το κοινό ο καθηγητής Γιώργος Βέλτσος, ο πολύ δημοφιλής σε εκείνη την εποχή κριτικός κινηματογράφου Βασίλης Δαραφαηλίδης και άλλοι. Στις συνήθειες προβολές της η Συνεβίωση συγκέντρωνε 50 αντί 100 θεατές. Αλλά εκείνο το βράδυ τα πράγματα ήταν αλλιώς. Την Αλκιονίδα κατέκλυσε μεγάλο πλήθος με μέγα πάθος κατά την ανδρεοπαπανδρεϊκή ορολογία της εποχής. Έκλεισε η οδός Ιουλιανού. Οι διοργανωτές τρόμαξαν. Η αίθουσα δεν μπορούσε να χωρέσει 2 με 3.000 θεατές. Οι περίοικοι αναστατώθηκαν, ενώ οι προσελθόντες, διακατεχόμενοι από μια διάθεση χαβαλέ, άρχισαν από νωρίς τα συνθήματα. Κάποια στιγμή, κυρίως λόγω του φόβου μη γίνει κανένα τύχημα, ήρθε και η αστυνομία, με εντολή να μην μπουν στην αίθουσα περισσότερο από όσους χωράει. Κάτι που δεν το κατάφερε, αφού έγινε εισβολή και τελικά ο κόσμος κατέκλυσε το χώρο. Και η αστυνομία, όταν βεβαιώθηκαν οι εκπρόσωποι της ότι δεν υπάρχει κίνδυνος, έμεινε να επιτηρεί διακριτικά. Όμως, δεν ήταν μια εκδήλωση για χαβαλέ και ασυχούσαν ως παραδοξολογήματα πολλά από όσα υποστήριζε δημοσίως και στα μαθήματά του στην Πάντιο ο Γιώργος Βέλτσος, που μάλιστα απαντήθηκε από τους ουρδανόμικες σύνθημα εκείνης της βραδιάς: «Βέλτσο, ας το δομισμό, πιάσε το σοδομισμό». Κατά τη γνώμη μου, ήταν μια εκδήλωση που υπό το πρόσχημα της ακαδημαϊκότητας απελευθέρωσε την ενοχική σχέση με την οποία ιδίως τότε αντιμετωπιζόταν η πορνογραφία. Κλεισμένοι σε κινηματογράφους γκέτο, αποκλειστικά οι άνδρες. Οι πιο αδυπόληπτοι, από τους οποίους κρύβονταν στα διαλύματα πίσω από την εφημερίδα, ενώ τα ανάλογα περιοδικά πουλούνταν σε περίπτερα τα οποία επίσης δεν εξασφάλισαν τη διακριτικότητα. Εκτός από το χαβαλέ, που περισσότερο ήταν ανάγκη εκτόνωση της ενοχής, στο πλαίσιο μιας κοινότητας που ήρθε από περιέργεια και για πλάκα, η εκδήλωση εκείνης της συνεβίωσης επέτρεψε την προσέλευση όχι μόνο αρσενικών, που ήταν το βασικό κοινό της πορνογραφίας σε κάθε της εκδοχή, αλλά και γυναικών.
Σε αυτό το σημείο θα προσκαλέσουμε δύο πολύ δικούς του ανθρώπους, τον Τάκη Μπαστέα, θεωρητικό και κριτικό κινηματογράφου, που το όνομά του αναφέρεται δεκάδες φορές μέσα στο βιβλίο. Μη σηκώνεστε, κύριε Λαμπρόπουλο, θα αποχωριστώ εγώ αυτή την καρέκλα. Εσείς καθίστε. Όπως και τον αδερφό του, τον Γιάννη Φίσα. Παρακαλώ, είμαστε εδώ. Έλα, να έρθετε. Έχω την καρέκλα, απλά σηκώθηκα λίγο, έτσι, κι εγώ, να μην είμαι συνέχεια καθιστή. Κύριε Μπαστέα, ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ και για την πρόσκληση και σίγουρα για μένα σήμερα ήταν μια μέρα απώλειας, θα ξεκινήσω με αυτό, μάλλον με μια έντονη αίσθηση απώλειας. Είδα μετά από 35 χρόνια το βίντεο του γάμου μου, οπότε το συνδύασα και με την σημερινή εκδήλωση. Δηλαδή, σήμερα έγινε η μετατροπή και το είδα μετά από 35 χρόνια με πάρα πολλούς ανθρώπους δυστυχώς να έχουν φύγει από εκεί. Εν πάση περιπτώσει. Το λέω αυτό γιατί ο Δημήτρης ήταν μια μεγάλη απώλεια για μένα. Θα έλεγα, θα χρησιμοποιούσα τη λέξη έρισμα, ένα στήριγμα, και σίγουρα ήταν ο άνθρωπος με τον οποίο μπορούσα να συζητήσω τα πάντα, όπως και εκείνος μαζί μου, και αυτό, η φιλία του δηλαδή με τιμά, όπως επίσης και κάποια στοιχεία που αφορούν το χαρακτήρα του. Θα μου επιτρέψετε δηλαδή να αναφερθώ σε μερικά από αυτά, στη σχέση μου δηλαδή με τον Δημήτρη, όπως το ότι ήταν πολύ ντόμπρος και μοναδικά ευθύς. Αγύριστο κεφάλι, όπως είναι και ο τίτλος των διηγημάτων του, επέμενε στην αρχική του άποψη και πολύ σπάνια μπόρεσα να του αλλάξω γνώμη πάνω σε ορισμένα πράγματα, γνωρίζοντας ότι εξ αρχής οι πιθανότητες ήταν πολύ περιορισμένες. Τα στάδια της φιλίας μας πρέπει να αναφερθώ στο γεγονός ότι το Δημήτρη τον ήξερα από τα Πατήσια της δεκαετίας των τέλη 60, αρχές 70. Ήτανε κολλητός με κάποιους πολύ καλούς μου φίλους και περισσότερο μάθαινα γι' αυτόν εξ αντανακλάσεως, θα έλεγα. Ενώ κάποιες φορές είχαμε συναντηθεί και αισθάνθηκα την παρουσία του και την έντονη προσωπικότητά του από την πρώτη στιγμή, χωρίς ποτέ όμως να κάνουμε παρέα. Μάθαινα γι' αυτόν από τρίτους. Αργότερα ο Δημήτρης, από ό,τι γνωρίζουμε, έδρεψε δάφνες στα αμφιθέατρα του Πανεπιστημίου, έφυγε από τα Πατήσια, δηλαδή έμενε συνήθως στο κέντρο, Νεάπολη, Εξάρχεια κτλ. Και ως εκ τούτου οι συναντήσεις μας ήταν πολύ, πολύ αραιές. Τελικά από το 2000 και μετά η φιλία μας πέρασε από κάποια στάδια, από όταν γίναμε πλέον, θα έλεγα, κολλητοί, από ένα στάδιο ανταγωνισμού σε ένα στάδιο άμυλας και μετά σε μια πλήρη αναγνώριση και αποδοχή που νομίζω ότι αυτή κράτησε μέχρι τέλους. Παρά τις όποιες διαφωνίες μας, κατά καιρούς που πραγματικά θεώρησα ότι είχαν ένα πολύ αξιόλογο επίπεδο,
Ο Δημήτρης πάντα ήταν αυτός ο οποίος είχε μία άποψη που δεν ήταν του σειρμού, δεν ήταν αυτή η άποψη η οποία ακουγότανε ή πουλάγε. Παρόλα αυτά είχε κέρυες παρεμβάσεις και νομίζω, ίσως με τιμά αυτό το γεγονός, ότι μου έχει εμπιστευτεί πράγματα όπως σε πολύ λίγους άλλους ανθρώπους, το ίδιο και από την πλευρά μου εγώ. Όπως θα ήθελα να αναφερθώ και σε αρκετές περιπτώσεις όπου βρεθήκαμε τριήμερα, πενθήμερα χειμώνα στο φιλόξενο σπίτι της οικογένειας Φύσας στην Κιλίνη, όπου κάναμε ατέλειωτες, θυμάμαι, συζητήσεις με πάρα πολλές αντιρρήσεις ο ένας στα λεγόμενα του άλλου, και παρόλα αυτά η εκτίμηση πιστεύω ότι δεν έπεσε ούτε για μία στιγμή. Κοινά μας στοιχεία θα έλεγα ότι ήταν η αγάπη για τα βιβλία και το σινεμά, η φιλομάθεια και ένα ανήσυχο πνεύμα. Ο Δημήτρης πιο στοχαστικός, πιο μεθοδικός στις αναζητήσεις του. Να θυμίσω ότι για τα δεδομένα της εποχής τώρα ο Αθηνολόγος ή ο Αθηνογράφος φαινόταν από πολύ νέος ακόμα, αλλά τελείως συμπτωματικά είχαμε παρόμοιες αναζητήσεις. Αυτό μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Όπως από κινηματογράφους τέχνης, στούντιο Αλκιονίδα, Ροζικλέρ και Αλάσκα, κάτι έτσι μνημειώδεις κοπάνες. Επίσης ήταν ο πρώτος ο οποίος σύχναζε, όπως και εγώ, στο περίφημο Pop 11 όταν αυτό βρισκόταν στην οδό Σκουφά. Και επίσης είχε άποψη για τη θύρα 13, η οποία από ό,τι βλέπω τώρα πρέπει να δημιουργήθηκε το 1966. Εγώ τελείως τυχαία βρέθηκα τελείως τυχαία, το επαναλαμβάνω, με τους λεγόμενους ρουλαλάδες στο Παναθηναϊκό στάδιο και είδα όλη αυτή την οργάνωση, η οποία θα έλεγα για μένα ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Ο Δημήτρης προσπαθούσε να βρει στοιχεία για την, πώς να το πούμε, για την ίδρυση των θυρών και πώς αυτές λειτουργήσαν στο λαϊκό πολιτισμό, έτσι, για να αγγίξουμε και λίγο τους τρόπους προσέγγισης του Δημήτρη. Με έναν τρόπο, θα έλεγα, όχι μόνο επιστημονικό, αλλά και αρκετά βιωματικό. Η σχέση μου, λοιπόν, δεν ήταν τόσο στοχευμένη με τον Αθηνολόγο Δημήτρη, όσο, θα έλεγα, ήταν πιο εμπειρική και φευγαλαία, σαν ένας ουδέτερος παρατηρητής που συλλέγει απλώς εμπειρίες. Ο Δημήτρης είχε εκειώσει με έναν ιδιόμορφο ρεαλισμό τα ενδιαφέροντά του, σαν να προετοίμαζε κάπως από νωρίς την ταυτότητά του. Απλώς θυμάμαι μία ανάρτησή του που έλεγε εκθεσιολόγος, αθηνολόγος, σκάκι, Ηλίας Πετρόπουλος, πολύ σημαντικό γιατί έχει να κάνει με την, θα έλεγα, την αγάπη του Δημήτρη για το στοιχείο της λαϊκότητας στον πολιτισμό και λογοτεχνία. Αυτά. Δηλαδή μέσα σε 5 λέξεις συνόψισε όλα του τα ενδιαφέροντα. Και δεν ξέρω αν έχουμε δει το απόσπασμα από την ταινία του Θανάση του Παπαθανασίου, το 1,5 λεπτό. Δεν ξέρω, προβλήθηκε. Το είδαμε. Ναι, όσοι ήρθες καθυστερημένος, ναι, δεν το πρόλαβα. Ο Θανάσης ο Παπαθανασίου, ένας σκηνοθέτης ο οποίος καταρχήν μου τον γνώρισε ο Δημήτρης, κάνει εδώ και 20 χρόνια μία ταινία, ντοκιμαντέρ για τις αίθουσες στην Ελλάδα και πιο συγκεκριμένα στην Αθήνα. Ο Δημήτρης
Στην παρουσίαση του συγκεκριμένου βιβλίου, είδαμε τα αποσπάσματα, κατάφερε να βγει μαζί του και να γυρίσουν το μισό λεκανοπέδιο, το λέω αυτό γιατί έτυχε να είναι και μέρες καύσωνα, αρκετά χρόνια πριν, δείχνοντάς του τα σημεία όπου βρισκόντουσαν οι κινηματογράφοι και λέγοντάς του και την προσπάθεια που έκανε όσον αφορά την έρευνα. Δηλαδή πήγαινε όταν δεν έβρισκε το συγκεκριμένο χώρο, δηλαδή σαν απομεινάρι του κινηματογράφου, και ρώταγε στα συνοικιακά, στα καφενεία της γειτονιάς, τους θαμώνες, προσπαθώντας να αντλήσει πληροφορίες για το συγκεκριμένο κινηματογράφο. Δεν θέλω να μακρηγορήσω, απλώς να πηγαίνοντας τώρα έτσι στο διατάφτα, να αναφερθώ στην περίπτωση ότι είχα την τύχη 2 φορές ο Δημήτρης να ξεκινήσει με την παρουσία μου, μάλιστα με κάλεσε και μου λέει έλα να δεις πώς θα ξεκινήσω το πρώτο μου μυθιστόρημα, ενώ έγραφε στο λάπτοπ που ήταν η πλατεία Λένιν πρώην συντάγματος. Και θυμάμαι επίσης κάτι που αφορά το συγκεκριμένο βιβλίο για το οποίο βρισκόμαστε εδώ, ότι είχε κάνει μια τρομακτική αποδελτίωση όπου πηγαίναμε, χωρίς εγώ να ξέρω περί τίνος πρόκειται, σε διάφορα παλαιοπολία εκεί γύρω από την Κουμουνδούρου, Αγίου Κωνσταντίνου και Μοναστηράκι, προσπαθώντας να βρει συγκεκριμένες εφημερίδες εποχής, οι οποίες αναφερόντουσαν, δηλαδή θα του άνοιγαν κάποια θέματα όσον αφορά την έρευνα που ήθελε να κάνει. Δηλαδή πότε ξεκίνησε ένας κινηματογράφος ο οποίος έκλεισε στην περίοδο του Μεσοπολέμου, από πότε μέχρι πότε. Άρα λοιπόν ήταν μια πολύ στοχευμένη έρευνα. Θα μπορούσα να αναφερθώ πάρα πολύ πάνω σε αυτά τα γεγονότα, τα οποία κατά τη γνώμη μου έχουν ενδιαφέρον από τη μεριά του ερευνητή, που ο Παπαθανασίου, ο σκηνοθέτης, του αφιερώνει 15 λεπτά στην ταινία, ένα ολόκληρο κεφάλαιο με τον τίτλο «Ο ερευνητής». Ο ερευνητής είναι ο Δημήτρης Σοφίσας. Λοιπόν, ήθελα να πω τελειώνοντας ότι ο Δημήτρης, έχοντας αποβελτιώσει όλες αυτές τις εκατοντάδες ή χιλιάδες ονομασίες των κινηματογράφων, με καλούσε μία προς μία να με ρωτάει εάν ήξερα κάτι για αυτήν. Όπως καταλαβαίνουμε, αυτό αφορούσε την μεταπολεμική περίοδο και ίσως πάνω στην κουβέντα είχε καταλάβει ότι, θα λέγαμε, το δικό μου ανήσυχο πνεύμα ήταν στο να πηγαίνει σε διάφορες περιοχές και δηλαδή να μην πάει μόνο στο κινηματογράφο της γειτονιάς, αλλά να ψάξει μια ταινία και σε άλλες περιοχές. Έχοντας δηλαδή μια εικόνα για κινηματογράφους που σίγουρα ένας Πατησιώτης δεν θα μπορούσε να έχει. Το βιβλίο του, τελειώνοντας, θέλω να πω ότι είναι ακόμα μια συνεισφορά του Δημήτρη για τη μνήμη της πόλης. Είναι ένα βιβλίο το οποίο θα έχει τη δική του αξία και λειτουργικότητα για τους ερευνητές του μέλλοντος, οι οποίοι μέσα σε αυτό θα δούνε κάποια στοιχεία που η δικιά μας γενιά, σαν γενιά που πρώτα είδε σινεμά και μετά τηλεόραση, έχει μια πολύ διαφορετική εμπειρία και μια, αν θέλετε, εξειδανίκευση του φαινόμενου κινηματογράφος, κάτι που δεν έχουν οι γενιές οι οποίες αντιλήφθηκαν το θέαμα πριν ακόμα μιλήσουν. Δηλαδή, βλέποντας τηλεόραση και βίντεο, πριν ακόμα αρθρώσουμε λόγο. Αυτά σε γενικές γραμμές. Πιστεύω ότι είναι ακόμα μία συνεισφορά του Δημήτρη για τη μνήμη της πόλης. Όπως επίσης, και θα αναφερθώ σε αυτό τελειώνοντας, ότι το Magnum Opus
για τον Δημήτρη, όπως μου είχε πει, θα ήταν το βιβλίο για τα τοπονύμια της Αθήνας, το οποίο δυστυχώς δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει. Ευχαριστώ. Να προσθέσω ότι η πλατεία πρώην Συντάγματος θα κυκλοφορήσει ως ένθετο με την καθημερινή της Κυριακής μέσα στον Ιούλιο. Δεν ξέρω ποια ακριβώς μέρα το έχουν αποφασίσει. Πάντως θα είναι ένθετο. Τώρα, ως αδερφός του Μίτσου, να σας πω δύο πράγματα. Σκέφτηκα μια πολύ ωραία ιστορία για τελείωμα. Αλλά να το συσχετίσω και με το βιβλίο. Στο βιβλίο μέσα υπάρχει ένα λίμα που λέγεται Media Luz. Media Luz. Το Media Luz είναι ένας κινηματογράφος στην Κυψέλη, στην Φωκίωνος Νέγερ. Ήτανε μάλλον. Έπαιξε προπολεμικά, έπαιξε και μεταπολεμικά, όμως ξεκίνησε ως κυριλέ καμπαρέ της Αθήνας. Γινόντουσαν βαριετέ και τέτοια μέσα εκεί. Το όνομα το πήρε από μια μεγάλη επιτυχία Ουρουγουανή, ένα τάγκο. Δεν ξέρω ποιος ήταν ο πρώτος που το ονόμασε έτσι, ο πρώτος ιδιοκτήτης. Το τάγκο αυτό ήταν πολύ γνωστό, πάει έτσι. Εγώ το ήξερα, το έχω ακουστά. Έτσι ονόμασε αυτό το μέρος Media Luz. Αυτό ήταν κυριλέ και πήγαιναν οι κυρίες με τα καλά τους εκεί και τα λοιπά. Το καλοκαίρι του 1976 ο Λουκιανός Κυλαϊδόνης κυκλοφορεί ένα δίσκο που τον ονόμασε Media Luz. Αυτό το δίσκο προφανώς τον ονόμασε γιατί είχε μία ταμπέλα, υπάρχει και στο ίντερνετ, είχε μία ταμπέλα από νέων πράσινη πάρα πολύ όμορφη που γράφει Media Luz. Έτσι ονομάστηκε ο δίσκος. Ο Λουκιανός ονειρεύτηκε κάποιο έργο κινηματογραφικό να παίζεται, ας πούμε, δεν έγινε ποτέ αυτό, αλλά τα τραγούδια είναι όλα instrumental, είναι jazz, είναι ragtime, θυμίζουν νεομορικόνε, θυμίζουν διάφορα είδη και είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ μπροστά για την εποχή του 1976, όπου εκείνη την εποχή υπήρχαν μόνο Αντάρτικα, Θεοδωράκης μετά τη μεταπολίτευση, Σφυροδρέπανα κλπ. Ο δίσκος βέβαια πήγε άπατος, έτσι δεν πούλησε, ελάχιστοι τον πήραν. Νομίζω όμως τον πήρε τον δίσκο, τον έφερε στο σπίτι και τον βάζαμε. Και ακόμα υπάρχει στο σπίτι ο δίσκος. Θυμάμαι τίτλους, δηλαδή αν δείτε, έχει γίνει εκτενής αναφορά στο βιβλίο μέσα, με τίτλους, ας πούμε, τραγουδιών του στυλ «Η Πατρίτσια πέφτει στην αγκαλιά του», ξέρω εγώ, τέτοια μυστήρια, φανταζόταν κάποιο αστυνομικό κλπ. Λοιπόν, η Media Luz, από ό,τι διάβασα, είναι το μέσο, δηλαδή είναι το ημίφος. Το ημίφος έχει μία διτή έννοια εδώ πέρα. Ο Κυλαϊνός Κυλαϊδόνης αφιέρωσε το δίσκο του στη γενιά του Ροζικλέρ. Τον ονόμασε όμως Media Luz. Όπως ακούσατε, το Media Luz ήταν ένα κυριλέ σινεμά, ενώ το Ροζικλέρ ήταν ένας κινηματογράφος κάπου στα Χαυτία, όπου αν καθόσουν στην πλατεία κάτω από τον εξώστη, μπορεί και να σε έφτυναν οι από πάνω, πετάγανε στραγάλια, φιστίκια, βρίζανε, καπνίζανε μέσα, ψήνανε ρέγγες όπως ακούσατε πάνω στα καλοριφέρ και τις τρώγανε ζωντανά, ήταν τρίτης κατηγορίας σινεμά. Για ποιο λόγο λοιπόν ο Κυλαϊδόνης αφιερώνει, ονομάζει ένα δίσκο Media Luz που είναι πρώτης κατηγορίας καμπαρέ, βαριετέ και κινηματογράφος για την καλή κοινωνία και τον αφιερώνει στη γενιά του Ροζικλέρ που είναι τρίτης κατηγορίας. Δεν είναι τυχαίο, διότι και ο Μίτσος το παρατηρεί μέσα εδώ, κάνει ένα σχόλιο, δεν είναι απλά καταγραφέας γεγονότων. Σου λέει ότι υπάρχουν οι άνθρωποι που είναι μεικτοί, που τους γουστάρει και το κυριλέ, που τους γουστάρει και το χαμετυπίο. Και κάτι τέτοιοι τύποι μεικτοί είμαστε κι εμείς. Και αναφέρει ένα σωρό ονόματα ανθρώπων που τους αρέσει και το ένα και το άλλο και θα μπορούσαν να σταθούν κάλλιστα και στο ένα και στο άλλο μέρος. Ο Μίτσος λοιπόν δεν μπόρεσε να το εκδώσει. Ακούσατε τις προσπάθειές του,
δεν υποχρεώθηκε σε κανέναν, το ανέβασε στο ίντερνετ ως, πώς το λένε, downloadable, πώς λέγεται, αναπαραγώγημο ας πούμε, κατεβάσιμο. Λοιπόν, πώς, μεταφορτώσιμο. Ωραία. Κυκλοφόρησε λοιπόν αυτό στο ίντερνετ με όλες τις παρατηρήσεις και κάποια μέρα φαίνεται ο Λουκιανός το πήρε η είδηση και χτυπάει το τηλέφωνο του Μίτσου και του λέει είναι ο Λουκιανός Πηλαϊδόνης. Καλημέρα Δημήτρη, του Μίτσι στον Ελληνικό. Θέλω να σε συγχαρώ για το βιβλίο αυτό, για όλη τη δουλειά που έκανες. Ο Λουκιανός ήταν λάτρης του σινεμά, ήταν και παντρεμένος με ηθοποιό. Ήθελα να τον συγχαρεί για το βιβλίο και θέλω να γνωριστούμε και να σου κάνω και ένα δώρο. Και όντως ο Λουκιανός ήρθε, γνωρίστηκαν, έγιναν φίλοι και του έφερε εκτυπωμένα 2 αντίτυπα του βιβλίου των 1000 σελίδων, 500 φύλλα το καθένα, του λέει εκτύπωσα ένα για σένα και ένα για μένα, να το έχεις. Από τότε έγιναν φίλοι, έκαναν κάποια σχετική παρέα, όχι πάρα πολύ γιατί ο Λουκιανός έφυγε το 17 και το τελευταίο κάνα 2 χρόνια δεν ήταν και σε πολύ καλή κατάσταση με το αναπνευστικό του, οπότε είχαν χαθεί. Όμως το εκτυπωμένο αντίτυπο, η πρώτη έκδοση υπάρχει. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα, εφόσον μου είπε ο Χρήσανθος να παίξω κάτι στο πιάνο, σκέφτηκα να παίξω ένα τραγούδι του Λουκιανού, συνδέοντάς το με το Media Luz, με τη γενιά του Ροζικλέρ, με τον αδερφό μου, με εσάς, με όλα και με τον εκδότη. Βέβαια πρέπει να σας υπενθυμίσω ότι ούτε πιανίστας είμαι, ούτε τραγουδιστής και συνεπώς προτείνω να τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Ωραία. Έχω και λίγο. Φεύγουν τα καλύτερα μας χρόνια. Τώρα με την ώρα βιαστικά απλόχερη βοήθεια της οικογένειας του Δημήτρη
Ήταν αυτή που μας επέτρεψε να εκδώσουμε αυτό το βιβλίο και να το παραδώσουμε στην έντυπη μορφή του επιτέλους. Εδώ ευχαριστούμε πραγματικά από καρδιάς. Εδώ θέλουμε επίσης να ευχαριστήσουμε και τη Σχολή Κινηματογράφου Σταυράκου και το Σωτήρη Λαμπρόπουλο που έπρεπε να φύγει, την πρόεδρο του Πανθά Ελένη Ζοντήρου, τη Στασί και την Ιακωβίνα Κάπελα, για άλλη μια φορά θα το πω, την Ελεονόρα Αρφανίδου και το σταθμό Αθήνα 984, τον Galaxy FM και τον Χρήστο Γιακουμόπουλο, το Καλσουνάου, το Φρατζαϊμάκ και τον Γιάννη Παναγόπουλο, τους φίλους ηθοποιούς Τζούλη Τσόλκα, Στεριάνα Τζέγκα, Γιάννη Λασπιά, Όμηρο Πουλάκη και Γεράσιμο Γενατά, όπως και τη Φλωράνς Χριστάκη, τη Γεωργία Δρακάκη, την Ηλέκτρα Τζόρτζου και τον Νίκο Καβαδία για τα αποσπάσματα που μας χάρισαν από το βιβλίο και μπορείτε να τα βρείτε στα social media των εκδόσεων Λογότυπο. Εδώ μπορούμε να περάσουμε σε ερωτήσεις, σε κάποια συζήτηση που ίσως θέλετε. Αν δεν θέλετε, έξω στο φουαγέ επίσης μπορούμε να τα πούμε. Πριν περάσουμε όμως στο οτιδήποτε, θα ήθελα ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα για το μεγάλο απόντα αλλά παρόντα της βραδιάς. Για τα διαδικαστικά να πω ότι το βιβλίο πωλείται έξω, στο φουαγέ. Αντί υπογραφής έχουμε μια ωραία σφραγίδα και μια αναμνηστική κάρτα ποστάλ με φωτογραφία που μας παραχώρησε η οικογένεια του Δημήτρη Φίσκ και ένα μικρό μήνυμα του εκδότη Χρήσανθου Ξάντη. Ό,τι θέλετε, αν θέλετε να ρωτήσετε, είμαστε στη διάθεσή σας. Να ευχαριστήσω και εσάς που ήσασταν εδώ και όσο πηγαίναμε και πληθαίναμε. Και αυτό ήταν πολύ καλό και είναι από τις παρουσιάσεις βιβλίου που δεν άκουσα ούτε ομιλίες, ούτε διακοπές, ούτε τίποτα. Οπότε νομίζω ότι αυτό κάτι σημαίνει για το ίδιο το βιβλίο, ότι είναι μία έρευνα που θα μείνει. Αυτά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain I will.